Αυτό εδώ πέρα το δαχτυλίδι κάνει το καλύτερο marketing που έχω δει. Γιατί κοίτα τι λέει εδώ πάνω. You can only get it for one girl with ID. Το οποίο τι σημαίνει ότι μπορείς να αγοράσεις μόνο ένα κάθε φορά βάζοντας ένα συγκεκριμένο ID. Χωρίς εσύ ο αγαθός, ανυποψίαστος, ανθρωπάκος και αγοραστής, πας να αγοράσεις αυτό το δαχτυλίδι και βλέπεις ότι είναι μοναδικό. Γιατί γίνεται να το πάρεις μόνο μια φορά. Οπότε δημιουργείται η ανάγκη να πάρεις κάτι μοναδικό στην κοπέλα σου. Γιατί μπορείς να το πάρεις μόνο σε μία, δεν μπορείς να το πάρεις σε άλλη. Οπότε κατευθείαν σου δημιουργούν το συναίσθημα ότι αυτό το ένα δαχτυλίδι είναι αλήθεια μοναδικό. Οπότε είτε η κοπέλα σου θα στο ζητήσει, είτε εσύ για να την κάνεις να νιώσει ωραία θα της το αγοράσεις. Και δεν είναι καν κάποια μάρκα, δηλαδή είναι μια ό,τι να είναι κινέζικη μάρκα, που απλά είναι master στο marketing. Είμαι ο Σωτήρης, είμαι 16 χρονών, έχω τη δικιά μου social media marketing επιχείρηση και αν θέλεις κι άλλα τέτοια tips και παρατηρήσεις όσον αφορά το marketing, τις πωλήσεις και διάφορες διαφημίσεις που γίνονται από μεγάλες εταιρείες ή διάσημα προϊόντα, τότε ακολούθησέ με γιατί κάνω πάρα πολλά τέτοια βίντεο.